Είμαι ο κύριος Δημήτριος Καμένος από το Σανέλ και μετά είναι ο συνάδελφος ο κύριος Γεώργιος Κατσιαντώνης από την Ένωση Κεντρών. Θα δώσω ύστερα το λόγο στους δύο συναδέλφους, τον κύριο Δημαρά και την κυρία Παπακώστα, και θα ερωτηθεί ο Υπουργός αν θέλει να κάνει τοποθέτησή του πριν μιλήσουν οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι. Κύριε Καμένο, αφήστε τον Υπουργό, ελάτε εδώ σε μένα, παρακαλώ. Έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, για άλλη μια φορά θα συζητήσουμε ενσωμάτωση μιας οδηγίας και συγχρόνως και τις σχετικές τροπολογίες που έφεραν τα Υπουργεία. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες, όπως έχουμε πει, και όλα τα κόμματα, εφόσον γνωρίζω, εκτός του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδος και της Χρυσής Αυγής, θα στηρίξουν την συγκεκριμένη νομοθετική πρωτοβουλία. Για την απόσυρση των αυτοκινήτων, είναι ένα μέτρο το οποίο έπρεπε να πάρθει. Το έχω κάνει και ερώτηση στον αγαπητό Υπουργό πριν περίπου 20 μέρες. Ήρθε, απάντησε, ήρθε και η τροπολογία. 20 Μαΐου, αν δεν κάνω λάθος, είναι η καταληκτική ημερομηνία. Όλοι οι συμπολίτες μας θα πρέπει να σπεύσουν στο ευεργετικό του νόμου, διότι δεν είναι 30 Μαΐου ή 31 Μαΐου, θα είναι 30 λίγοι οι προθεσμοί και 20 πρέπει να έχουν τελειώσει τη διαδικασία. Για τον πτωχευτικό κώδικα έπρεπε να πάρθουν αυτές οι αποφάσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να υπάρχουν καθαροί κανόνες στον πτωχευτικό κώδικα. Υπάρχουν και άλλες πρωτοβουλίες που πρέπει να πάρθουν, τις οποίες θα τις πάρουμε μέσα στον χρόνο και αμέσως μετά την... δεν θα ήθελα τώρα να επεκταθώ σε αυτό, αλλά υπάρχουν συζητήσεις για τον πτωχευτικό κώδικα σε πολλά επίπεδα φορολογουμένων. Θα τα δούμε μετά την αξιολόγηση. Η τροποποίηση του τελωνιακού κώδικα εξηγένει την όλη κατάσταση και η ρύθμιση των θεμάτων υδάτων είναι κάτι το οποίο πρέπει να συμβεί. Αυτή η τροπολογία, και με την ευκαιρία, επειδή ήταν και κάποιοι συνάδελφοι, όπως ήταν ο κ. Λοβέρτος, δεν θυμάμαι τώρα, και αν ήταν άλλο στην Επιτροπή Ευρωπαϊκών Υποθέσεων, όπου είχαμε και τους συναδέλφους ευρωβουλευτές, έκανα μια μεγάλη συζήτηση για τα οικονομικά της Ελλάδος, για την παρακολούθηση του προγράμματος, για το ρόλο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ως άλλος ένας πυλώνας που θα βοηθά, θα παρακολουθεί, θα ελέγχει και θα μεταφέρει τις θέσεις μας. Μετά να θυμίσω και την επιστολή του αξιότιμου Πρωθυπουργού προς τον κύριο Σούλτς. Θα μπω σε κάποιες πρακτικές λεπτομέρειες της συζήτησης που κάναμε. Όταν αυτό το νομοσχέδιο μιλάει για την αυτόματη ανταλλαγή πληροφοριών, σαφώς μιλάμε για αυτόματη ανταλλαγή πληροφοριών μέσω των πληροφοριακών συστημάτων που έχει κάθε χώρα, για παράδειγμα το Υπουργείο Οικονομικών των δικών μας ή Διεύθυνσης Εισόδων, αλλά πόσο μάλλον το τραπεζικό σύστημα. Πρέπει να κάνουμε ξεκάθαρο ότι το πλήρες προφίλ και τις συνήθειες του κάθε φορολογούμενου σε σχέση με τα χρήματά του και το πώς τα κινεί, πού τα επενδύει, γίνεται μόνο μέσω τραπεζών, δεν γίνεται μέσω κάποιου υπουργείου. Αυτό είναι, νομίζω, σαφές. Άρα, οι τράπεζες είναι αυτές οι οποίες έχουν όλη αυτή την πληροφόρηση. Αυτή η νομοθεσία έρχεται και με δικλείδες και διαδικασίες και δικλείδες ασφαλείας προσπαθεί να φέρει την διαφάνεια και τη διάβγεια σε αυτές τις συναλλαγές. Πάμε τώρα να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα στην Ευρώπη. Δεν θα μιλήσω για το παγκόσμιο και θα επικαλεστώ και την πρώτη εμπειρία μου πριν να γίνω βουλευτής. Όπως έφτασα και σήμερα στην Επιτροπή Οικονομικών, υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα ζητήματα και προβλήματα στον χρηματοοικονομικό κλάδο. Υπάρχουν καταρχάς διαφορετικά κίνητρα. Αυτός που το προϊόν της εργασίας του, αυτό που πουλάει, να το πω λαϊκά, είναι το χρήμα, έχει κίνητρο να πουλήσει το περισσότερο χρήμα. Συγχρόνως πρέπει να υπάρχει κάποιος που το αγοράζει το χρήμα, είναι σαν να πουλάμε το νερό και κάποιος να διψάει να πίνει νερό. Εδώ πέρα είναι το κλειδί της απάτης. Διότι το χρηματοπιστωτικό ίδρυμα, θα καταθέσω και κάποια στοιχεία για όποιον θέλει και έχει την καλοσύνη να ενημερωθεί. Η μεγαλύτερη έρευνα που έχει γίνει ποτέ και την είχαμε τελειώσει, νομίζω το 2013, όταν ήμουν και εγώ στο εξωτερικό, μιλάει για 21 τρισεκατομμύρια δολάρια, κρυμμένα σε φορολογικούς παραδείσους. Είναι η περίληψη, όποιος θέλει την πλήρη ανάλυση μπορώ να τη δώσω, και πού βρίσκονται και γιατί βρίσκονται. Πάμε τώρα στο ξέπλυμα χρήματος. Όταν μια οδηγία έρχεται να ενσωματωθεί στους νόμους ενός κράτους, προσπαθεί κατά βάση να ελέγξει την προέλευση του χρήματος και αν δικαιολογείται ο ιδιοκτήτης αυτού του χρήματος να το κάνει ελεύθερα χρήση ή αν είναι κάπου μπλοκαρισμένο ή αν έχει νόμιμη προέλευση.
και έρχεται η οδηγία και αυτόματα ελέγχουμε τον ιδιοκτήτη του χρήματος αν θα επενδύσει κάπου ή αν θα μεταφέρει νόμιμα τα χρήματα που κατέχει νόμιμα. Το ξέπλυμα χρήματος όμως πώς γίνεται? Όταν μια τράπεζα, και θα καταθέσω και μια άλλη μελέτη, θα πω δύο νούμερα για να δείτε, είναι μια μεγάλη ανάλυση. Τα μεγαλύτερα πρόστιμα φοροδιαφυγής και ξεπλύματος χρήματος δεν τα έχουν φάει κυβερνήσεις. Είναι μια άλλη κουβέντα αυτή μεγάλη. Τα έχουν φάει τράπεζες. Λοιπόν, το 12 HSBC 1,9 δισεκατομμύρια. Θα σας πω γιατί. Η BNP Paribas, η μεγαλύτερη τράπεζα σε ενεργητικό στην Ευρώπη, και δεύτερη είναι η Deutsche Bank, 9 δισεκατομμύρια. Η Deutsche Bank θα φάει τώρα γύρω στα 5 για τους Ρώσους. Η Standard Chartered 300, έχω όλη τη λίστα εδώ. Γιατί? Διότι όταν ένας πελάτης τους άλλαζε δικαιοδοσία ή ήταν πελάτης με αφημί Ελλάδος και μετά πήγαινε και γινόταν πελάτης της HSBC ή της Standard Chartered με έδρα το Hong Kong. Η τράπεζα είχε τα στοιχεία, τώρα δεν ήταν υποχρεωμένη να τα δώσει πουθενά και μετέφερε τα κεφάλαιά του κρυφά. Όταν ξεκίνησαν, είναι πολύ σημαντική η αναφορά αυτή για όποιον θέλει να τη δει η παρουσίαση. Όταν δεν υπήρχε νομοθεσία κρατική να επιβάλλει στις τράπεζες τον έλεγχο και το αποτύπωμα το ηλεκτρονικό του ίδιου πελάτη σε διάφορες δικαιοδοσίες, η τράπεζα φυσικά, έρχομαι στην εισήγησή μου, επειδή θέλει να πουλάει χρήμα και να διαχειρίζεται χρήμα και πλούτο, γιατί αυτή είναι η δουλειά της και να κερδίζει τον τόκο από αυτό, έκρυβε επιμελώς τα στοιχεία. Πού κρύβονται τα χρήματα σήμερα? Σε σπηλιές, σε δάση, υποθαλάσσια? Όχι. Ποιος είναι αυτός ο οποίος είναι ο παντογνώστης στο πώς θα διαχειριστείς τα χρήματά σου, ο investment banker ή οποιοδήποτε άλλο? Είναι μεγάλες συμβουλευτικοί οίκοι και οι ίδιες οι τράπεζες. Οι ίδιες οι τράπεζες έχουν τους μηχανισμούς, διότι πρέπει να βρουν τον τρόπο να πουλήσουν περισσότερο χρήμα. Όπως το νερό, μια εταιρεία θέλει να βρει τον τρόπο να πουλήσει περισσότερο νερό. Αν δεν μπορείς να σε κάνει να διψάσεις με τεχνητή ξηρασία, αλλά θα προσπαθήσει να το βάλει σε πολύ περισσότερα μέρη και να κρύψει την τακτική που θα σου βάλει το νερό σε πολλά μέρη, έτσι ώστε να το βρεις πάντα να το πίνεις. Αλλά όλη αυτή η διαδικασία γίνεται μέσα στη τράπεζα. Αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Γι' αυτό, όπως είπαμε και στην Επιτροπή των Ευρωβουλευτών, πρέπει να γίνουν και διαφορετικοί νόμοι. Ένα κράτος έχει περιορισμένες δυνατότητες. Δεν έχει τη δυνατότητα να μπει μέσα στην τράπεζα να ψάξει. Δεν ξέρω αν θα πρέπει ή με ποιους νόμους θα πρέπει να το κάνουμε αυτό. Υπάρχουν υποπτικές αρχές στις κεντρικές τράπεζες, υπάρχουν οι υποπτικοί μηχανισμοί και των μετόχων και του εσωτερικού κανονισμού της κάθε τράπεζας. Αλλά όλο αυτό το μαύρο χρήμα ή αυτό που προσπαθούν αυτές οι νομοθεσίες να πιάσουν, να το παρακολουθήσουν, να το φορολογήσουν. Πιθανόν μόνο να το φορολογήσουν και να μην ασκήσουν και διώξεις. Γιατί μπορεί να μην χρειαστεί να ασκήσουν και διώξεις. Όμως το φορολογικό έσοδο είναι μια φορολογητή αίλη η οποία διαφεύγει. Στην πρώτη ανάλυση που έδωσα, τα 21 τρισεκατομμύρια δολάρια παγκόσμια, είναι μια φορολογητή αίλη που διαφεύγει. Γι' αυτό και γίνονται μελέτες, γι' αυτό και προσπαθούμε να βρούμε, προσπαθούσαμε και προσπαθούν να βρουν πού βρίσκονται τα χρήματα, έτσι ώστε δυνητικά να τα φορολογήσουν ή να φέρουν ένα μεγάλο κομμάτι τους μέσα στο σύστημα. Πάμε τώρα να εξηγήσουμε το γιατί οι τράπεζες κρύβουν επιμελώς, γιατί είναι και η δουλειά τους αυτή, χωρίς να παρανομούν, διότι όλα αυτά είναι νόμιμα, δεν είναι παράνομα. Γιατί κρύβουν επιμελώς τα στοιχεία των πελατών και γιατί έχουν διαφορετική μεταχείριση από χώρα σε χώρα. Σκεφτείτε ένα απλό παράδειγμα, το οποίο όμως είναι πολύ δεικτικό. Το Λουξεμβούργο το 2014 είχε foreign direct investments, δηλαδή ξένες επενδύσεις που πλήττεται η Ελλάδα, 6.000% αύξηση από το προηγούμενο χρόνο. Ένα Λουξεμβούργο το οποίο εκτός από τα ορυχεία μετάλλου, εφόσον γνωρίζω, και την ξυλία, δεν έχει να παράξει κάτι άλλο. Έχει ένα χρέος προς ΑΕΠ 1.200%. Γιατί πήγαινε τα λεφτά στο Λουξεμβούργο? Είναι πάρα πολύ απλό, διότι το σύστημα του Λουξεμβούργου, το νομικό, το οποίο βοηθά το χρηματοπιστωτικό, έχει δώσει το περιθώριο να γίνονται επενδύσεις κεφαλαίου, δηλαδή μεταφέρονται χρήματα, κεφάλαια, πλούτος, με χαμηλή ή μηδενική φορολογία βάσει ενός νόμου του 1929, δεν έχει να κάνει τώρα. Φανταστείτε το Λουξεμβούργο ή μια Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία θα έλεγε: μπορεί και η Ελλάδα να γίνει φορολογικός παράδεισος, και είναι ένα από τα ζητήματα που έθεσα σήμερα στους συναδέλφους. Γιατί δεν μπορεί η Πορτογαλία, γιατί δεν μπορεί η Μάλτα που είναι λίγο, γιατί δεν μπορεί η Ιταλία, γιατί δεν μπορεί η Πορτογαλία που έχει πληγεί, η Γαλλία? Η Ολλανδία είναι φορολογικός παράδεισος. Το Isle of Man είναι φορολογικός παράδεισος. Το Σαν Μαρίνο είναι φορολογικός παράδεισος. Η Γερμανία έχει φορολογικούς παραδείσους. Το Μονακό είναι φορολογικός παράδεισος. Το Βατικανό είναι φορολογικός παράδεισος. Στα σύνορα Ελβετίας Ιταλίας υπάρχουν φορολογικοί παράδεισοι. Στη Λίμνη Κόμο γύρω-γύρω. Παντού υπάρχουν φορολογικοί παράδεισοι. Στην Ελβετία, στο Λιχτενστάιν. Γιατί δεν μπορεί η Ελλάδα?
Γιατί δεν μπορεί μια να επιλέξει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάποιος να είναι φορολογικός παράδεισος? Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα δώσω χαμηλή φορολογία σε κάποιον που θα μεταφέρει τα κεφάλαιά μου εδώ. Και ποιο είναι το κίνητρο? Να έρθουν οι καταθέσεις. Διότι όπως καταλήξαμε και καταλήγουμε και σε σχέση με αυτό το νομοσχέδιο, το ζητούμενο είναι οι καταθέσεις της τράπεζας. Το ζητούμενο, το Α και το Ω, σε όλη αυτή την εξίσωση, την κοινωνικο-οικονομικο-πολιτική, είναι οι καταθέσεις της τράπεζας. Οι δικές μας φύγανε. Όταν ρώτησα, φύγανε από εμάς, πήγαν στη Γερμανία. Εσείς στη Γερμανία ρωτήσατε τους Έλληνες πού τα βρήκατε και τα στέλνετε στην Deutsche Bank, στην Commerzbank, στην Hypoverainsbank? Όχι, τα δεχτήκα γιατί θέλετε καταθέσεις. Αν τα ζητήσω πίσω εγώ όλα τα λεφτά από τις Μίζες, από την Ελβετία, είναι ή δεν είναι bank run σε μια τράπεζα μεγάλη, μπορεί να έχει 500 εκατομμύρια Μίζες ελληνικές, είναι μια ανάληψη 500 εκατομμυρίων. Θα δεχτεί η τράπεζα να σου γυρίσει τα χρήματα που είναι παράνομα μεταφερμένα εκεί? Όλες αυτές οι νομοθεσίες είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή για να ξεκινήσει μια συζήτηση. Χρειάζεται ισονομία, ισότητα και διαφάνεια. Δεν μπορεί στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, όσες νομοθεσίες και να κάνουμε που είναι πάρα πολύ λογικές και πρέπει να ενσωματωθούν σε όλα τα δίκαια, να υπάρχουν 1000 παράθυρα και διαφορετικός τρόπος αντιμετώπισης φορολογικών συστημάτων σε 17 χώρες του ευρώ, 19 στις 28 ή 30 που θα γίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έκλεισα, και να σας πω και το παράδειγμα, γιατί ρωτάω, Ιρλανδία μπορεί... Και κλείστε με αυτό το παράδειγμα. Να έχει δικιά της πρωτοβουλία, ενώ είναι στα μνημόνια, να έχει φορολογία 6,25% σε τι? Στη διαχείριση πατέντας, πνευματικής ιδιοκτησίας. Δηλαδή σου λέει, φέρε μου το brand σου που λέγεται οτιδήποτε, να το φορολογήσω με 6,25% μέσα στην Ευρωζώνη, μέσα στα μνημόνια. Και γιατί λέω δεν το έχει η Ελλάδα ή η Γαλλία? Λέω εσείς οι Γάλλοι το δέχεστε? Γιατί να μην έρθουν οι πατέντες να φορολογηθούν στη Γαλλία ή στην Ελλάδα? Διότι αν φορολογηθούν οι πατέντες και στη Γαλλία και στην Ελλάδα, θα αυξηθούν οι καταθέσεις. Κύριε Καμένος, παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να τελειώσω. Το σύστημα το τραπεζικό, θα φτιάξουμε τα NPL, θα μειωθεί η εξάρτησή μας από την Ευρωζώνη, θα έχουμε υγιές χρήμα να δώσουμε δάνεια και πιστωτική επέκταση και θα γίνονται 10 παραγωγικές επενδύσεις. Όλο αυτό είναι μια τεράστια ανισότητα. Είναι ένα πολύ καλό βήμα αυτό που γίνεται, αλλά υπάρχει πάρα πολύ δουλειά που πρέπει να γίνει και στην Ευρώπη και στα Υπουργεία Οικονομικών και στο Κέντρο Αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και αφήνω τον τελευταίο πίνακα που είναι εκπληκτικός. Το ξέβλημα χρήματος το 2015, πρώτο είναι το Λουξεμβούργο, δεύτερη Γερμανία, τρίτη Ιταλία, η Ελλάδα δεν υπάρχει πουθενά. Επίσημα χαρτιά. Στο ξέβλημα χρήματος στην Ευρώπη. Εδώ δεν έχουμε δικό μας, ξεπλύνουμε άλλο. Έχουμε πλυντήρια. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Γεια σας. Λοιπόν, τελευταίος ειδικός αγορητής. Ο νέος συνάδελφος από την Ένωση Κεντρών, ο κύριος Γεώργιος Κατσιαντώνης. Ελάτε.